I go to the old railway track where it's found. The big brick wall of the big gorilla, I've been drunk so big it cried a rockabilly, and I get the chills on my past because of the great big steady rockabilly walks that we used to hang around all the cats. Είμαι η Αναστασία Φιλίνη, είμαι υπεύθυνη της Εθνικής Υπηρεσίας του προγράμματος Νέα Γενιά σε Δράση, ενός προγράμματος που υλοποιήθηκε από το 2007 έως το 2013. Ένα πρόγραμμα που έδωσε ευκαιρίες σε χιλιάδες νέους στην Ελλάδα να αναπτύξουν δραστηριότητες στο πλαίσιο της μη τυπικής μάθησης. Συναντηθήκαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη τις τελευταίες 2 μέρες για να κάνουμε τη συνάντηση αξιολόγησης του προγράμματος, ουσιαστικά να ανταλλάξουμε απόψεις, καλές πρακτικές για τα προγράμματα που υλοποιήθηκαν από τους φορείς που επιχορηγήσαμε μέσω του προγράμματος τα τελευταία 7 χρόνια.